Η σύμβαση με την ανάδοχο εταιρεία για την κατασκευή του ανοιχτού θεάτρου Καλαμάτας, προϋπολογισμού 998.000 ευρώ, υπέγραψε ο Δήμαρχος Παναγιώτης Νίκας. Η χρηματοδότηση προέρχεται από το ΕΣΠΑ και η προθεσμία εκτέλεσης του έργου είναι 365 ημέρες. Υπέγραψα τη συμφωνία για το ανοιχτό θέατρο. Θα γίνει σε 365 μέρες. Ακούνε εδώ και οι άνθρωποι του θεάτρου. Συνολιθήκαμε την εταιρεία να το κάνει πολύ συντομότερα. Είναι η τελευταία χρονιά φέτος που χρησιμοποιούμε το κάστρο. Το θεατράκι του κάστρου έχει πολλά προβλήματα, με σημαντικότερο την προσβασιμότητα, το ξέρετε, και δεν μπορείς μέσα σε ένα χώρο κηρυγμένο ως αρχαιολογικό χώρο να κάνεις έργα κλπ. Οι αδειοδοτήσεις, αν μπορούν να γίνουν κάποτε, είναι μακρόχρονες. Το θέατρο χωρητικότητας 2.000 ατόμων θα κατασκευαστεί εκεί που ήταν το δημοτικό φυτώριο κοντά στον Έδοντα, στη γέφυρα της Σπάρτης και στον κυκλικό κόμβο του Μωρέα στην Αρτέμιδος. Το θέατρο θα έχει 2.000 θέσεις. Κάνουμε και έναν ωραίο πεζόδρομο να ανεβαίνεις με τα πόδια την Αρτέμιδος ή με ποδήλατο. Θα κρατήσουμε το σύνολο των μεγάλων δέντρων, ώστε το θέατρο να λειτουργεί μέσα σε ένα άλσος. Αυτό επιδιώκουμε. Και θα υπάρξει γενική αναβάθμιση αυτής της βόρειας περιοχής, της Καλαμάτας, συμπεριλαμβανομένης και της αγοράς. Το θέατρο θα έχει μεταλλικές κερκίδες 1.800 ατόμων με πλαστικά, μόνιμα ή ανακλινόμενα καθίσματα και μια μικρή κερκίδα 150 ατόμων από λιθοδομή και καθίσματα από πλάκες μαρμάρου Πάρνονα, κατασκευασμένη πάνω σε βάση από σκυρόδεμα. Ο κ. Νίκας είπε ότι θα φτιαχτεί πεζόδρομο στην Αρτέμιδος, θα παραμείνουν τα μεγάλα δέντρα και θα αναβαθμιστεί η περιοχή της αγοράς.